Γεια σας, ονομάζομαι Γιάννης Μουστάκας, σπουδάζω στο τμήμα Πληροφορικής του Ιωνίου Πανεπιστημίου και στα πλαίσια του μαθήματος Επεξεργασία εικόνας και ήχου θα ασχοληθούμε με το Twisted Wave. Το Twisted Wave είναι ένα πρόγραμμα επεξεργασίας ήχου και σήμερα θα δούμε κάποιες βασικές λειτουργίες του. Αρχικά υπάρχει για Mac, iPhone, iPad και για Windows που είναι η online έκδοση. Υπάρχει η premium έκδοση που είναι στα 60€ και η απλή που έχουμε εμείς. Μπορούμε είτε να σύρουμε κάποιο αρχείο στο drop a file είτε να κάνουμε new document. Εμείς έχουμε βάλει ένα αρχείο που θα δούμε πάνω σε αυτό κάποιους τρόπους. Λοιπόν, αρχικά άμα ανοίξουμε το αρχείο Βίντεο tutorial θα δοκιμάσουμε κάποιες παύσεις καθώς και να δυναμώσουμε τη φωνή. Βλέπουμε ότι εδώ πέρα η μπάρα μας δείχνει ότι υπάρχει κάποια κίνηση ήχου, αλλά είναι στα μείον 60 decibel, οπότε είναι πολύ λίγο. Αυτό που θα κάνουμε είναι, μπορούμε είτε να κάνουμε normalize, που θα το κάνει αυτόματα το πρόγραμμα στις συνθήκες που θεωρεί, είτε amplify, που το μπουστάρουμε στα όσα dB θέλουμε. Το βάζουμε στα 24 decibel και τώρα βλέπουμε. Βίντεο tutorial θα δοκιμάσουμε κάποιες παύσεις καθώς και να δυναμώσουμε τη φωνή. Βλέπουμε πλέον ότι ακούγεται. Άμα θέλουμε μπορούμε να το ανεβάσουμε κι άλλο από εδώ πέρα, να προσθέσουμε με συν άλλα 24. Εγώ δεν θα το κάνω γιατί ακούγεται μια χαρά. Και τώρα πάμε να δούμε την μπάρα και άλλα effects που υπάρχουν. Μπορούμε να κάνουμε recording, μπορούμε play να το γυρίσουμε πίσω. Από εδώ πέρα μπορούμε να βλέπουμε τα δείγματά μας. Τώρα θα δούμε το normalize που λέγαμε πριν. Συσσαγωγικά το normalize, το ίδιο το πρόγραμμα καταλαβαίνει τον ήχο και τον κάνει normalize όπως το θεωρεί αυτό σωστό. Έχουμε κάποιες βασικές τιμές. Το peak value είναι το τρέχον επίπεδο ψηφιακών δειγμάτων. Το true peak value είναι το επίπεδο του αναλογικού σήματος που θα ξαναχτιστεί εάν μετατρέψουμε την ψηφιακή έξοδο σε αναλογική. Το RMS μετράει το βραχυπρόθεσμο μέσο όρο του επίπεδου και το LUFS μετράει την αναλυτική ένταση που μπορούν να ακούσουν τα αυτιά μας. Κάποιες συχνότητες γίνονται αντιληπτές σε μεγαλύτερη ένταση και κάποιες άλλες όχι. Π.χ. οι μεσαίες συχνότητες τείνουν να ξεπερνούν τους ομιλητές για να ακουστούν καλύτερα στα αυτιά μας. Αυτό συνήθως χρησιμοποιείται σε εκπομπές, σε τηλεόραση, ραδιόφωνο και αυτά, αν και τα τελευταία χρόνια είναι και σε Spotify σαν ρήτρα, ώστε να ακούγεται η μουσική μια χαρά στα αυτιά μας. Δεν χρειάζεται να το χρησιμοποιήσουμε γιατί μια χαρά το έχουμε κάνει. Το δοκιμάσουμε στο peak value συνήθως και βλέπουμε ότι το έχει κάνει πιο έντονο και έχει κρατήσει. Εδώ ας πούμε είναι ομιλία, εδώ είναι τα παράστατα τα οποία μπορούμε να τα κάνουμε silence, να τα ακούσουμε μία. Βίντεο tutorial θα δοκιμάσουμε κάποιες παύσεις καθώς και να δυναμώσουμε τη φωνή. Ωραία. Τώρα εδώ μπορούμε επίσης να βάλουμε και mark. Από ποια σημεία ας πούμε βλέπουμε ότι από εδώ ξεκινάει. Μισό λεπτό. Add mark. Ξεκινάει ας πούμε από εδώ. Σταματάει. Μπορούμε και με το μη. Και μετά ξαναξεκινάει εδώ. Οπότε τώρα μπορούμε είτε να κάνουμε silence, το οποίο είναι πάρα πολύ εύκολο. Επιλέγουμε τα σημεία που θέλουμε και πατάμε ή το S ή silence από εδώ και απλά τα μονώνει. Να κάνουμε και αυτό. Τώρα να τα ακούσουμε.
tutorial θα δοκιμάσουμε κάποιες παύσεις, καθώς και να δυναμώσουμε τη φωνή. Τώρα εδώ, όπως παρατηρούμε, όπως βλέπεις στο βίντεο, εδώ έχω κρατήσει μια παύση. Γιατί πολύ απλά την έχουμε σημειώσει και όλες την έχουμε κάνει silence γιατί ήταν παύση. Το πρόγραμμα μας δίνει τη δυνατότητα, όπως είπαμε και πριν, να επεξεργαστούμε τον ήχο. Οπότε μέσα σε αυτά είναι και να σβήσουμε κάποια κομμάτια του. Οπότε όλα αυτά που κάναμε silence, που εισαγωγικά δεν μας χρειάζονται γιατί είναι θόρυβος, μέσω του delete μπορούμε να τα σβήσουμε. Υπάρχει εδώ, υπάρχει remote. Και πιο πολύ εδώ να δείτε πώς ακούγεται. Βίντεο tutorial θα δοκιμάσουμε κάποιες παύσεις, καθώς και να δυναμώσουμε τη φωνή. Και τώρα για να δούμε χωρίς την παύση. Βίντεο tutorial θα δοκιμάσουμε κάποιες παύσεις, καθώς και να δυναμώσουμε τη φωνή. Βλέπετε ότι είναι σαν να μην είχα πει ποτέ ότι υπάρχει κάποια παύση. Σβήνουμε και εδώ το θόρυβο για να είμαστε πιο σωστοί. Και τώρα έχουμε, όπως θέλουμε το δείγμα μας, το έχουμε διορθώσει. Όλα αυτά εδώ είναι ομιλία. Και τώρα αυτά που μπορούμε να κάνουμε παραπάνω είναι μπορούμε να αλλάξουμε από εδώ πέρα με το speed τη ταχύτητα. Και το καλό με αυτό το πρόγραμμα είναι ότι μπορείς να τα αλλάξεις και να μην χρειάζεται να το αποθηκεύσεις. Μπορείς κατευθείαν να κάνεις ένα preview. Βίντεο tutorial θα δοκιμάσουμε κάποιες παύσεις, καθώς και να δυναμώσουμε. Και τώρα εδώ πέρα είναι πόσο χαμηλή, πόσο υψηλή θα ακούγεται εισαγωγικά. Βίντεο tutorial θα δοκιμάσουμε κάποιες παύσεις, καθώς και Λοιπόν, αυτά τώρα είναι πιο πολύ το τι θέλετε, άμα είναι voice, classic smooth και αυτά, και quality, αυτό που θέλετε να βγαίνει εισαγωγικά. Αφήνουμε αυτό. Κάτι άλλο που δεν είπαμε είναι ότι εδώ πέρα μπορούμε στο recording να διαλέξουμε τι θέλουμε η ηχογράφηση να είναι, 320, 185. Μπορούμε επίσης να τα αλλάξουμε, να το κάνουμε σε στέρεο, αλλά αυτό είναι για την Pro έκδοση, δηλαδή σε αυτή δεν υπάρχει. Υπάρχει. Ωραία, και άλλαξε στέρεο. Δεν μου το έκανε πριν, δεν πειράζει, συμβαίνουν αυτά. Μπορούμε να κάνουμε fade in, fade out. Το έχει και εδώ πάνω, που εισαγωγικά ξεκινάει ο ήχος με το fade in. Ξεκινάει χαμηλά και όσο πάει δυναμώνει σταδιακά. Το fade out είναι ακριβώς το αντίθετο. Έχουμε τα κουμπιά που μπορούμε να πάμε πίσω. Και fade out. Το βάλουμε, το ακούσουμε κιόλας μία. Μόνο το fade in δεν χρειάζεται. Βίντεο tutorial θα δοκιμάσουμε κάποιες παύσεις, καθώς και να δυναμώσουμε τη φωνή. Βλέπουμε εδώ η διακύμαση πως αλλάζει. Ξεκινάει από τα μείον 60, μετά πάει με 30, μείον 20 και ούτω καθεξής. Λοιπόν, fade in. Loop cross είναι κάποιο από εδώ το σημείο να το ξανακάνουμε λούπα. Silence. Ωραία. Και τώρα θα δούμε πώς αποθηκεύουμε το αρχείο. Μπορούμε είτε να γράψουμε εδώ την ονομασία, εγώ το έχω ονομάσει tutorial, και να το κάνουμε export, download, ή να το στείλουμε σε κάποιο Google Drive ή σε κάποιο cloud. Το κάνουμε ένα download να φανεί. Και εδώ τώρα μπορούμε να διαλέξουμε σε τι bitrate το θέλουμε, σε τι φόρμα, που αυτά είναι πολύ χρήσιμα. Τώρα εντάξει δεν τα αποθηκεύσουμε. Και κάτι άλλο που ξέχασα να πω είναι ότι μπορούμε να αλλάξουμε τα hertz στα δείγματα, που και αυτό είναι πολύ χρήσιμο άμα θες να πειράξεις τον ήχο καλά. Λοιπόν, αυτά ήταν από μένα. Σας ευχαριστώ για την κατανόησή σας και τον χρόνο σας. Τα λέμε σε κάποιο άλλο βίντεο.